Και αυτά μέσα στη φυλακή, εντάξει, παρέα εκεί πέρα. Σας παρακαλώ τώρα. Τι θες να κάνουμε τώρα, ο νόμος είναι νόμος. Άμα δεν πεις εσύ, άμα δεν πει αυτός, ποιος θα πει, ο άλλος. 200.000 ρεύμα, είναι δίκαιο αυτό τώρα. Η αστυνομία δεν ερευνά το δίκαιο. Η αστυνομία ερευνά πόσα χρωστάς. 400.000. Τέλειος, θα πας μέσα. 130.000 τηλέφωνο. Τώρα ανάεις του λογαριασμού, δεν μου κάνεις. Και 200-330. Οι άλλες 70 που πήγανε. Τόκος. Τόκος. Κάνα 200.000 ρεύμα. Πού το κάψες, ρε. Ξέρω κι εγώ που σπάω το κεφάλι μου να βρω πού δεν καταλαβαίνω. Καλά, μη στεναχωριέσαι. Φάεις όλο τον καιρό στη φυλακή να το βρεις που το χάλασε το ρεύμα. Δηλαδή θα μου περάσετε χειροπέδες τώρα. Τι σου περάσω φέρες. Μπας και δεν σε παντευτούμε και με το κρύβεις. Και θα πάμε κατευθείαν μέσα. Σταματήσουμε στο φλόκα να φας μια νουγκατίνα. Δηλαδή δεν γίνεται τίποτα. Γίνεται να φας δυο νουγκατίνες. Μας το είπα, ο νόμος είναι νόμος. Πώς το εξηγήσουμε αλλιώς. Άμα δεν πει σήμερα, δεν πει αυτός, ποιος θα μπει μέσα, ο άλλος. Ναι. Έλα, εγώ είμαι. Ναι, έλα μου. Εδώ με τον Πατοκαζά παιδευόμαστε με τις προσωποκρατήσεις. Ωραίες έχουμε παίξει. Τι να κάνουμε, να κρίνουμε από το πρωί, ναι. Πού είσαι εσύ? Είμαι στο σαλονάκι και βάφω τα νυχάκια μου. Ναι, είσαι εκεί με τον νυχάκι. Γκουτουκούτου, ναι. Ξαδερφός σου είναι. Πώς σου είπε ότι τον λένε? Πώς λέγεσαι? Παναγιώτης Σουρούμενος. Αυτός είναι. Ναι, αυτός είναι. Βουλάρα. Να τα γράψουμε τα ξαδέρφια όλα, να τα έχουμε σε μια λίστα εκεί πέρα. Μην κάνουμε και ένα κρύς τζάμπα. Εντάξει, το τακτοποιήσουμε. Ναι, περίμενε. Θυμάσαι που σου έλεγα ότι ο νόμος είναι νόμος. Το κατάλαβες ότι έλεγα ψέματα, Όχι. Δεν το κατάλαβες. Είναι δυνατόν να μπεις μέσα για 400.000. Η αλήθεια είναι ότι δεν το πίστεψα, αλλά με πείσατε. Γιατί αν δεν πω εγώ, αν δεν πεις εσύ, ποιος θα πει? Μου άλλος. Απ' έξω ένα κάρο άλλοι είναι. Περιμένουν ουρά οι άλλοι. Όργανο, φέρε έναν άλλο. Τελείωσε. Εγώ θέλω να μπω μέσα. Είσαι με τα καλά σου, Αφού ο νόμος είναι νόμος. Βούλα, τι είναι τούτος? Ο νόμος είναι νόμος. Ο νόμος εδώ πέρα τηλεφωνούσες Βούλας. Πας ο νόμος Παυζάτο. Εδώ ο νόμος είναι γκουτου.